έτοιμος για το πιο εντατικό, εξουδενωτικό τρόπο να χάσεις βάρος! Όχι. Σκιάσε! Η προπόνηση Hooligans! Παιδιά, είναι μια από τις εντατικές και συνοδευτικές ασκήσεις που... Στο τέλος της προπόνησης είναι σαν να σε χτυπάει ένα τεράστιο κύμα με πέτρες. Και άμα δεν νιώθεις έτοιμος γι' αυτό, απλά μην το κάνεις. Η προπόνηση Hooligans είναι τόσο εξουδενωτική που έχει καταργηθεί από 45 χώρες. Μπορείς να το κάνεις, εντάξει! Αφού μπορώ εγώ να το κάνω, μπορείς και εσύ να το κάνεις! Αφού μπορώ αυτοί να το κάνουν, μπορείς και εσύ να το κάνεις! Το μόνο που χρειάζεσαι είναι να κάνεις πάνω κάτω και λίγα να... Δεν μπορώ να πω πως είμαι πλήρως ευχαριστημένος με το πρόγραμμα. Υπήρξαν κάποιες αιμορραγίες, συμπτώματα της κοιλιότητας, ίσως και κάποιοι θάνατοι. Ίσως να μην φταίει το πρόγραμμα. Μαμά! Μαμά! Η προπόνηση Hooligans μπορεί να γίνει στη δουλειά, στο αμάξι, στην τουαλέτα, ακόμα και στο στούντιο. Τα συνηθισμένα προγράμματα γυμναστικής διαθέτουν μεγάλες περιόδους ξεκούρασης. Η προπόνηση Hooligans διαθέτει ατελείωτες ώρες γυμναστικής που φτάνουν στα άκρα της εξουθένωσης ή ακόμα και στο θάνατο. Δεν μπορούσα να περπατήσω για 3 μέρες, αλλά κατάφερα να σταματήσω να τρώω και χώρισα τα γόρι μου. Πήγα Prestige στο Call of Duty! Και άμα όμως πιστεύετε για το αδυνάτισμα, κοιτάξτε μερικά αποτελέσματα. Πάρτε τηλέφωνο τώρα και θα παραλάβετε μία άσπρη δρωμένη μπλούζα και μία ταινία του Home Alone. Δεν είστε ακόμα ικανοποιημένοι? Επειδή μόλις αρχίσαμε. Ακόμα θα παραλάβετε πιστά αντίγραφα από το Home Alone 2, Home Alone 3, Home Alone 4 και δεν είμαι πια Home Alone. Μήπως δεν είστε ακόμα ικανοποιημένοι? Πάρτε στα 2 επόμενα δευτερόλεπτα και θα παραλάβετε ένα ηλεκτρικό ποδήλατο. Ω, κρίμα! Τα 2 δευτερόλεπτα μόλις πέρασαν. Ό,τι βλέπετε στην οθόνη μπορεί να γίνει δικό σας στην τιμή ενός καλού manicure. Παραγγείλτε το τώρα και ετοιμαστείτε να κάνετε το καλύτερο πρόγραμμα γυμναστικής σε όλο τον κόσμο! Η εξάσκηση Hooligans δεν ευθύνεται για τα εξής συμπτώματα: πονοκέφαλο, νευρικές ακώσεις, διάρρεια, πλευρίτιδα, ραγίσματα, κατάγματα, αύξηση σημειοποίησης, ουρολίμωξη της κοιλιότητας, ζαλάδα, γρίπη, προβλήματα σεξουαλικότητας.